Καλησπέρα, είμαι ο Σπύρος. Σήμερα και πάλι έχω μαζί μου τον Θέμη και τον Χριστό. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και σήμερα έχουμε τόσο φοβερά θέματα που θα σας κάνω να περιμένετε λίγο ακόμη. Θα πέσει το intro. Πάμε. Θα συζητήσουμε σήμερα για δύο πολύ ωραία θεματάκια. Το νούμερο ένα είναι η τονικότητα της φωνής. Κάτι που προσέχουμε πάντα όταν κάνουμε sound check για να ξεκινήσουμε την εκπομπή. Και πού άλλο το προσέχουμε? Όταν μιλάμε με κόσμο, θέλουμε να εκφράσουμε συναισθήματα, να γνωρίσουμε ανθρώπους και κυρίως ωραίες γυναίκες. Ποια είναι όμως η σωστή τονικότητα? Ποια είναι αυτή η τονικότητα που θα πρέπει να έχουμε έξω? Καλή ερώτηση. Έτσι όπως το βλέπω εγώ, πέραν το ότι πρέπει να είσαι λίγο πιο ψηλά σε ένταση, ας το πούμε έτσι, την ένταση πρώτα, λίγο ψηλά από το περιβάλλον για να σε ακούει και ο άλλος. Τι εννοώ? Δηλαδή, αν είσαι σε ένα περιβάλλον το οποίο έχει δεσιμπέλ χ ήχου, θα πρέπει να είσαι χ συν κάτι. Χ συν κάτι λίγο, όχι μην το παρακάνεις και ακούγεσαι λες και φωνάζεις. Έτσι. Ναι. Και απ' την άλλη, επειδή και πολύ προσωπικά πιστεύω ότι πάρα πολύ ότι η τονικότητα της φωνής δίνει ενέργεια, γιατί για να μεταφέρεις ενέργεια σε έναν άνθρωπο, έτσι, ή σε ένα περιβάλλον, τι μπορείς να κάνεις? Να μεταφέρεις κινητική ενέργεια, δηλαδή να τον πιάσεις και να τον ταρακουνάς. Έτσι. Δεν είναι τόσο χρήσιμος. Που δεν είναι χρήσιμο, δεν βοηθάει όντως, ειδικά όταν γνωρίζεις μια γυναίκα. Ή να του μεταφέρεις ενέργεια με τη φωνή σου. Δηλαδή, είναι αλλιώς να πεις, ξέρω εγώ, καλησπέρα, ήρθα να πω ένα γεια, και αλλιώς να πεις, κορίτσια, πού είναι το πάρτι, τι γίνεται εδώ, περνάμε καλά. Καταλαβες. Οπότε και πάλι πιστεύω ότι και από τον συνομιλητή σου πρέπει να είσαι ένα τσικ παραπάνω στην περίπτωση που ο συνομιλητής είναι πιο χαλαρά από σένα και θα σου μεταφέρεις αυτή την ενέργεια. Η τονικότητα είναι καθοριστικό κομμάτι γενικότερα και συγκαταλέγεται μέσα στο συνολικό πακέτο που έχει να κάνει με την γλώσσα σώματος. Επηρεάζει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, ειδικά στις πρώτες εντυπώσεις, την αντίληψη που θα δώσουμε στον άλλο. Γιατί η τονικότητα αλλά και η χρειά της φωνής είναι ένα μέσο με τον οποίο όχι μόνο ο άλλος θα βοηθηθεί για να εστιάσει την προσοχή του σε εμάς, αλλά και με ποιον τρόπο θα το κάνει. Δηλαδή, έχουμε τη δυνατότητα να τονίζουμε κάποιες συγκεκριμένες λέξεις ή να χρωματίζουμε τη φωνή μας όταν θέλουμε να μεταφέρουμε και ένα συγκεκριμένο νόημα στον συνομιλητή μας ή στον ακροατή των άλλων. Τώρα, έχουν γίνει αρκετές έρευνες οι οποίες αναφέρουν όσον αφορά για το κομμάτι της ελκυστικότητας, γιατί συνήθως αυτό μας ενδιαφέρει στο συγκεκριμένο κομμάτι του φλερτ, ότι όταν μία φωνή είναι ελκυστική, μετά από κάποιο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα αρχίζουμε και θεωρούμε ότι τα χαρακτηριστικά προσώπου του άλλου ατόμου είναι και αυτά ελκυστικά. Γι' αυτό και ανέφερα στην αρχή ότι μετράει πολύ στο πώς θα μας αντιληφθεί ο άλλος ή πιο συγκεκριμένα η γυναίκα. Όσον αφορά τώρα για την τονικότητα, είναι κάτι ελκυστικό η τονικότητα να έχει μία, μέσα σε εισαγωγικά, γιατί μπορεί να παρεξηγηθεί, μονοτονία. Δηλαδή να έχει μία σταθερότητα, να έχεις κάποιες διακυμάνσεις και χρωματισμούς, αλλά αυτή να μην είναι πολύ συχνή. Δηλαδή, ενώ εγώ σου μιλάω και ξαφνικά αρχίζω και σου λέω ότι Σπύρο, μου αρέσει πολύ ο καφές σου. Εκείνη τη στιγμή, ναι, προφανώς θα βάλεις τα γέλια, αλλά μία πολύ τσιριχτή φωνή ή μία πάρα πολύ δυνατή φωνή ή μία πολύ σιγανή φωνή μπορεί να δείξει κιόλας και σημάδια ότι δεν αισθανόμαστε άνετα με την κατάσταση. Οπότε θα επηρεάσει και αντίστοιχα και το άλλο άτομο. Δηλαδή, εάν η τονικότητά σου είναι θετική, έτσι, την λαμβάνει θετικά ο δέκτης, να το πω έτσι, αρχίζει και σιγά σιγά βλέπει και τα χαρακτηριστικά σου τα οποία είναι λίγο πιο έντονα στην αντίληψή του και τα θεωρεί ελκυστικά. Έχει να κάνει με την τονικότητα και με τις εκφράσεις προσώπου. Γιατί εκείνη τη στιγμή που εμείς, ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβάνεται ο εγκέφαλος τη φωνή προφανώς έχει να κάνει και με την ένταση των hertz. Ακόμα εκείνη τη στιγμή ο εγκέφαλος, ένα συγκεκριμένο κομμάτι του, προσπαθεί να βρει κάποιες συμμετρίες στο πρόσωπο κυρίως, γιατί αυτή είναι και η πρώτη έπαφη που έχουμε με τον άλλον, γιατί όταν είμαστε σε φάση του ότι θέλουμε να φλερτάρουμε, κοιτάμε τον άλλον περισσότερο στα μάτια. Ναι. Μετράει πάρα πολύ, γι' αυτό και λέμε ότι μετράει και πρέπει να το κάνουμε. Και πρέπει να το κάνουμε.
Όταν λοιπόν εκείνη τη στιγμή η φωνή του άλλου είναι ελκυστική, δηλαδή περιλαμβάνει κάποια από τα χαρακτηριστικά που είπα, δηλαδή περιλαμβάνει ένα μικρό μπάσο, όχι πολύ βαρύ, γιατί μπορεί να δείξει πολύ υψηλά ποσοστά τεστοστερόνης, αλλά ταυτόχρονα ναι μεν είναι καλό, αλλά από την άλλη μπορεί να δείξει και μια επιθετικότητα μέσα σε εισαγωγικά. Όταν λοιπόν η φωνή είναι ελκυστική, τότε επηρεάζεται και η αντίληψή μας για τα χαρακτηριστικά του προσώπου. Σε ένα ποσοστό έτσι, δηλαδή κάποιος άνθρωπος ας πούμε δεν θα έχει άσχημα χαρακτηριστικά και επειδή έχει ωραία φωνή ξαφνικά θα φαίνεται κούκλος και μοντέλο. Όμως η πρώτη εντύπωση, αν έχει μια καλή τονικότητα και μια καλή χρειά, σίγουρα θα του δώσει χρόνο και θα του προβάλλει μια εικόνα η οποία είναι περισσότερο δεκτική. Θέμη, έχεις παρατηρήσει, επειδή έχεις ωραία χρειά και ωραία τονικότητα, εσύ, έχεις παρατηρήσει να σου λένε τίποτα για τα μαλλιά σου μετά? Είπα για τις εκφράσεις προσώπου, Θέμη, δεν ξέρω αν ακούει ο κύριος. Ναι. Ξαφνικά. Αρχικά είχα παρατηρήσει στον εαυτό μου, επειδή αισθανόμουν άβολα, να μην χρησιμοποιώ όλο το εύρος της φωνής μου. Δηλαδή, επειδή έμπαινα σε κατάσταση που ήμουν στρεσαρισμένος, μιλούσα πάρα πολύ γρήγορα. Όταν ξεκίνησα να προσπαθώ να ελέγξω την τονικότητα της φωνής μου, είχα σαν αποτέλεσμα να μιλάω πάρα πολύ αργά. Μέχρι που βρήκα μια ισορροπία και ξεκίνησα να ακούω κάποια κοπλιμέντα για τη φωνή μου από κάποιες γυναίκες, αφού μιλάμε για φλερτ. Μερικές στην αρχή μαγνητίζονται. Δηλαδή, με κοιτάνε, λένε «Άκου φωνή», λέει στη φίλη της. Αυτά ήταν τα πρώτα που άκουσα. Ένα από τα πιο δυνατά που έχω ακούσει είναι ότι δονούμε με τη φωνή σου. Ροζ γραμμή. Ροζ γραμμή. Άτιμε. Αχ. Ναι, ωραίο. Ωραίο, ναι. Είναι από τα χαρακτηριστικά που όταν ακούω ξέρω ότι είμαι πραγματικά ελκυστικός. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με κάτι που διάβαζα, ότι άμα θέλεις λέει να... Για τη δόνηση που είπες τώρα, δεν ξέρω τι association. Και εγώ έτσι ακριβώς το χρησιμοποιώ, αλλά χωρίς να έχω διαβάσει κάτι. Αλλά... λέει ότι άμα θέλεις να ελέγξεις τη φωνή σου, να κάνεις το και να είναι ένα το οποίο το αισθάνεσαι, αλλά και τρέμουν τα χείλη σου. Είναι ένα είδος το οποίο εξασκείσαι πριν θέλεις να μιλήσεις σε ένα κοινό κλπ. Ακόμα βέβαια μετράει πάρα πολύ και η ανάσα, έτσι. Ακριβώς. Εγώ αυτό το πράγμα έκανα όταν ξεκίνησα να ελέγχω τη φωνή μου, γιατί όταν ήμουνα σε στρες έπρεπε να σκεφτώ κάτι άλλο για να ελέγξω το επίπεδο του στρες. Άρα ξεκίνησα να σκέφτομαι το πώς αναπνέω. Να μιλάω καλύτερα. Ναι. Ουσιαστικά η τονικότητα είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι. Δεν θα μιλήσουμε για την τονικότητα ενός τραγουδιστή, αλλά είναι κάτι το οποίο εξασκούν για παράδειγμα οι άνθρωποι που είναι η δουλειά τους σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, δεν σταματάει ποτέ και ουσιαστικά αναπνέει όλο το σώμα και βγαίνει όλος ο αέρας από τις φωνητικές χορδές. Άρα αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή άσκηση. Και δεν την έχω δοκιμάσει, θα ήθελα να την δοκιμάσω. Έχω δοκιμάσει άλλες ασκήσεις τονικότητας. Εγώ να πω πάντως ότι ακόμα και την καλύτερη τονικότητα να έχει κάποιος, εάν μιλάει πάρα πολύ γρήγορα ή πάρα πολύ αργά, γίνεται ή πολύ ανήσυχος φαίνεται ή πολύ βαρετός. Κουραστικός. Αναποφασιστικός. Δηλαδή, το να έχεις μόνο μια τονικότητα καλή ή να την έχεις εκπαιδεύσει, δεν λέει τίποτα εάν δεν κάνεις και σωστό delivery. Δηλαδή, την ώρα που μιλάς, να προσέχεις να μεταφέρεις αυτά τα συναισθήματα και με την αυξομοίωση, αν θες, της έντασης, αλλά και με το πόσο γρήγορα ή πόσο αργά μιλάς. Αυτό που παρατηρώ εγώ πάρα πολύ συχνά είναι ότι μιλάς στον κόσμο, εντάξει, όχι εσύ προσωπικά, αλλά γενικά κάποιος μιλάει στον κόσμο και την ώρα που πάει να μιλήσει, επειδή φοβάται μην του πάρουν το λόγο, δεν ξέρω γιατί, αρχίζει και μιλάει πιο γρήγορα από ό,τι μιλάει συνήθως. Ειδικά αν αυτό το κοινό, αν θες, είναι άγνωστο σε αυτόν. Γιατί θεωρεί ενδεχομένως ο άνθρωπος που έχει μια μικρή ανασφάλεια ή δεν είναι συνηθισμένος σε μεγάλα κοινά, δεν είναι συνηθισμένος σε νέες παρέες, ότι ξέρεις τι, παίζει και να μην προλάβω να μιλήσω. Γιατί είναι 15 άτομα, ξέρω εγώ, 10 άτομα και ας πω αυτό που θέλω γρήγορα. Ή αντίστροφα, βλέπω κάποιους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να πούνε κάτι, είναι ήρεμοι γενικά, αλλά μιλάνε λες και είναι, ξέρω εγώ, ένας γνωστός δημοσιογράφος, να μην πούμε τώρα το όνομα, και τον βλέπεις και σε πιάνει ο ύπνος σιγά-σιγά και θες να χαλαρώσεις. Και αυτό πάλι δεν βοηθάει, γιατί μπορεί να λέει κάτι πάρα πολύ σημαντικό εκείνη τη στιγμή. Ναι. Λοιπόν, οπότε προσέχουμε για να κάνουμε ένα wrap-up, να συνοψίσουμε. Τονικότητα, ένταση και ταχύτητα. Όλα αυτά να τα έχουμε στο μυαλό μας
Οι χρωματισμοί μετράνε, δηλαδή να έχουμε κάποιες αυξομοιώσεις ελεγχόμενες όταν θέλουμε να δώσουμε κάποιο νόημα και να μην είναι και πάρα πολύ σιγά συνέχεια. Έτσι, όταν από κάποιο σημείο και μετά θέλουμε να φλερτάρουμε, είναι ωραίο να έχουμε συναγάνη φωνή. Αλλά αν θέλεις να φλερτάρεις μες στον μπαρ, δεν θα ακούγεσαι. Ναι, τώρα να το πούμε λίγο αυτό. Πάμε σε ένα μέρος όπως είναι ένα κλαμπ. Ναι. Το οποίο είναι πιο έντονη μουσική, πιο δυνατά, έτσι. Μας ρωτάνε πάρα πολλοί άνθρωποι και ίσως είναι καλό να το απαντήσουμε τώρα εδώ. Πώς φλερτάρουμε σε ένα μέρος το οποίο έχει πολύ δυνατή μουσική? Ναι, είναι μια ερώτηση συνηθισμένη αυτή. Κοίταξε, άλλο μπαρ, άλλο κλαμπ. Οκ. Άλλο μπαρ, άλλο κλαμπ. Θεωρώ ότι είναι συνήθεια από κάποιο σημείο και μετά. Έχει να κάνει με την ικανότητα να ακούς τη φωνή σου και να το ζυγίζεις σε σχέση με το πώς ανταποκρίνεται ο άλλος όταν την ακούει. Στην αρχή μπορεί να είναι κουραστικό, ειδικότερα στο κλαμπ, αλλά μην ξεχνάμε ότι ναι μεν η φωνή μετράει, αλλά μέσα σε ένα χώρο ο οποίος ενδείκνυται και για χορό, δηλαδή για το άγγιγμα, είναι καλύτερο να μιλάς, αλλά ταυτόχρονα να αγγίζεις για παράδειγμα και περισσότερο μέσα στο κλαμπ. Στο μπαρ τα πράγματα είναι καλύτερα, δηλαδή η μουσική δεν είναι συνέχεια στη διαπασόν. Και μπορείς λιγάκι να μιλήσεις. Εκεί είναι που μπαίνει, έχει πολύ μεγάλη βαρύτητα αυτό που ανέφερε στην αρχή, ότι πρέπει να είναι λίγο παραπάνω η τονικότητά σου, λίγο πιο ψηλά από της γυναίκας. Λίγο. Μην τζιρίζεις και κυρίως αν κάποιος δεν σ' ακούσει, μην πας δηλαδή ακριβώς δίπλα στα αυτή του να του φωνάξεις. Πήγαινε λίγο στα αυτή του, δίπλα στα αυτή του να το επαναλάβεις απλά. Okay. Τα πρώτα που μου έρχονται είναι αυτά. Εγώ θα έλεγα ότι στο club τα πράγματα πρέπει να είναι πιο physical. Δηλαδή να αφήσουμε λίγο τα σώματα να μιλήσουν, να μην μιλάνε τόσο πολύ τα στόματα. Να χορέψει λίγο αν θες. Εντάξει, δεν χρειάζεται τώρα να κάνεις τσάμεκα και καρκοζηλίκια, έτσι. Αλλά μπορείς να πας στην πλαστική γυναίκα. Αλλά κάποια πράγματα πρέπει να τα πεις έτσι κι αλλιώς. Εννοείται. Δεν γίνεται. Εντάξει, θα ανταλλάξεις κάποιες πληροφορίες, αλλά μπορείς να ανταλλάξεις μια πληροφορία φωνάζοντας και καλύπτοντας τη μουσική του club ή πηγαίνοντας πιο κοντά σε αυτή, εντάξει, ακουμπώντας τη και λίγο, τραβώντας τη λίγο πιο κοντά σου, εντάξει, και ψιθυρίζοντας ίσως για να τα ακούσει εκείνη τη στιγμή, γιατί θα είσαι δίπλα της. Εντάξει, το πιάνεις. Ναι, ψιθυρίζοντας το κλαμπ θα είναι λίγο δύσκολο να το ακούσει. Ναι, μωρέ, εννοώ να μην σε αυτή εδώ κοντά. Εντάξει, είναι λίγο θέμα και σίγουρα δεν είναι το δυνατό σημείο η τονικότητα μέσα στο κλαμπ. Okay. Μπορείς να αναδείξεις διαφορετικά χαρακτηριστικά. Πάμε τώρα να δούμε τι θα κάνουμε το Σαββατοκύριακο. Γιατί είναι Παρασκευή σήμερα που βιντεοσκοπούμε και ηχογραφούμε αυτό το βίντεο και το podcast. Το οποίο οπωσδήποτε πρέπει να εγγραφείτε όπου το δείτε και να κάνετε subscribe κτλ. Τι έχει το Σαββατοκύριακο σου, φίλε? Γιατί για μας έχει κάτι πάρα πολύ καλό. Για εσάς και τους δύο. Για εμάς τους δύο. Θα κάνετε ναι. κάτι εσείς οι δύο και δεν με έχετε ενημερώσει. Δεν θα σε πάρουμε παρέα σήμερα. Ναι, δεν θα μου πάρετε παρέα. Λες και έχετε επιλογή αν θα πάρετε παρέα. Αυτό που θέλω να πω. Θα έρθω, θα μπαστεκωθώ. Λοιπόν, έχω κλείσει τραπέζι σε ένα πολύ ωραίο φαγάδικο. Να πάω Ηλιούπολη, αν δεν κάνω λάθος. Έχει πολύ ωραία φαγητά, παίρνει πολύ καλές κριτικές. Έχω κλείσει για Κυριακή μεσημέρι. Αλλά θέλω να βάλω σε μια σειρά το Peaky Blinders. Είναι ήδη σειρά. Έχω δει. Άτιμε. Λοιπόν. Στις γυναίκες αρέσουν. Ναι, δεν σημαίνει να αρέσει και σε μένα. Αλλά σε αυτή τη φάση. Έχω δει την πρώτη σεζόν. Εσύ Σπύρο έχεις δει κι άλλες. Τα έχω δει, ναι. Μου ότι είναι πολύ καλό, εμπιστεύομαι τη γνώμη σου. Θέλω λιγάκι να δω αν θα το συνεχίσω. Έκανα πριν 2 μέρες, είδα το πρώτο επεισόδιο του The 100 που μου έχεις πει, οπότε έφαγε χ. Δεν ήταν ωραίο. Γι' αυτό το πάω, για να μην το δεις. Οπότε φαΐ και σειρά είναι από τα πρώτα που σκέφτομαι, να σου πω την αλήθεια τώρα. Εμείς με το θέμα θα κάνουμε κάτι πολύ πιο ωραίο. Σήμερα έχουμε infield, θα βγούμε έξω με ανθρώπους να γνωρίσουμε κόσμο. Ναι, εντάξει. Ωραία. Εσύ έχεις το ρεπό σου σήμερα. Ναι. Λέμε να πάμε κέντρο. Ναι. Να δούμε λίγο εκεί πέρα τι γίνεται από άποψη κυκλοφορίας. Ναι. Καταλαβαίνεις. Ναι. Θα περάσουμε πάρα πολύ καλά γιατί έχουμε και ανθρώπους που έχουν δουλέψει πάρα πολύ και το θέλουν και πάρα πολύ. Ναι. Και τι άλλο έχουμε να κάνουμε? Την Κυριακή προσωπικά έχω να πάω Κόρινθο μετά και για φαγητό σίγουρα, αλλά κυρίως να δούμε και λίγο ανθρώπους που έχουμε καιρό να δούμε, γιατί έχω καταγωγή από εκεί. Και αυτά βασικά. Μικροταξιδάκι θα κάνεις. Μικροταξιδάκι, ναι, μπορεί να περάσει η μέρα. Καλά είναι. Εσύ, Θέμη? Εγώ είμαι πολύ ενθουσιασμένος για την Κυριακή, γιατί έχω αρκετούς γνωστούς που κάνουν σερφ. Και θα είναι η πρώτη μέρα που θα δοκιμάσω να κάνω σερφ. Έλα ρε. Ακριβώς. Δύσκολο έχω ακούσει ότι είναι. Θέλεις Δύσκολο ισορροπία έχω ακούσει τρελή. και εγώ,
ότι είναι, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ το νερό. Πιστεύω ότι θα ήταν η δεύτερη φύση μου. Θα είναι ακόμα. Εντάξει, κάνει και κολύμβηση, να πούμε. Εντάξει, εμένα δεν είναι η φύση μου, φίλε. Δεν αντέχω το κρύο. Δεν μπορώ. Με στολή. Άμα είναι μπούζι. Μπούζι θα είναι σίγουρα. Αλλά άμα βάλει στολή, έχει την απαραίτητη προστασία. Οκ. Οπότε θα δοκιμάσω να κάνω σερφ. First time, πρώτη φορά. Άντε. First time, ναι. Και μου αρέσει να καταγράφω τις εμπειρίες μου, ειδικά για πρώτη φορά. Λογικά θα γυρίσω και ένα βίντεο σε αυτό. Καλά, εννοείται, το περιμένουμε. Οπότε, να κανόνισε. Μείνετε συντονισμένοι να δείτε και το βίντεο της πρώτης Πού φοράς. θα πάτε? Θα έχει πολύ γέλιο σίγουρα. Πού θα Θα πάτε? έχει τούμπα πολύ, ναι. Δεν ξέρω πού ακριβώς θα πάμε. Γιατί εξαρτάται από τον καιρό. Okay. Είναι αλήθεια. Θα με πάνε απλά οι γνωστοί μου να κάνουμε σερφ. Windsurfing. Όχι. Σερφ κανονικό, καβαλά με τα κύματα, φίλε. Σερφ με κύμα. Α, μόνο σανίδα. Ναι, μόνο σανίδα. μόνο Καλά, δεν θα κρατήσει καθόλου, εντάξει, θα πέσει με τη μία. Α, πώς να το παίξεις άγριος από την αρχή. Ωραία, Γιατί είναι άγριο, το wind είναι χειρότερο. Είναι Έφυγε πιο ο άλλος δύσκολο. την άλλη φορά με το wind, σαν βρέθηκε σε κάτι βράχια. Το ψάχνουμε 5 μέρες, λέει. Φίλε, έχουμε δουλειά τη Δευτέρα, έτσι. Αυτό Δηλαδή. ακριβώς, γι' αυτό λέω λίγο σερφ, ένα κύμα, λίγο νερό, λίγο αλάτι να πιεις. Εντάξει, θα πες 2-3 φορές, θα γελάς, να δεις άμα σου κάνει όχι. Για δες το. Πατρική. Για δες το, γιατί και η γυμναστική πρέπει να είναι καλή. Γυμναστική έχει πάρα πολύ καλή ισορροπία. Ναι. Πρέπει να έχει πάρα πολύ καλή ισορροπία. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ, αλλά αυτά. Του πάνω. Ξέρεις τι παίζει με εξοπλισμό γιατί τέτοια τα νοικιάζεις. Εξοπλισμό από αυτό που τι χρειάζεται γενικά. Ναι, τι χρειάζεται. Χρειάζεται να έχει μια σανίδα από αυτό που ξέρω και μια στολή. Αν είναι χειμώνα για παράδειγμα, αν είναι καλοκαίρι και δεν χρειάζεται να προστατευτεί από το κρύο νερό ή από την κρύα θερμοκρασία έξω, ένα μαγιό είναι αρκετό. Σανίδα έχω, θα πάρω από κάποιο γνωστό μου. Εντάξει, δεν θέλω κάτι συγκεκριμένο, δεν μπορώ κιόλας να διαλέξω κάτι συγκεκριμένο. Σωστά. Αλλά υπάρχουν συγκεκριμένα μέρη εκεί που διοργανώνουν να κάνουν και κάποια μαθήματα που μπορείς να νοικιάσεις κάποια στολή. Ναι. Δεν είναι πολλά χρήματα, είναι πολύ λίγα. Ώστε να αρχίσεις να δεις αν σου αρέσει και αν εξοικειωθείς να αγοράσεις μια δικιά σου. Να μας πει κανένας άνθρωπος που μας παρακολουθεί τι εμπειρία έχει με το σερφ, να δούμε και τη δικιά σου, που θα είναι φαντάζομαι δύσκολη. Είχα πάει πέρσι και μου είχαν κάνει δώρο μια εμπειρία. Υπάρχουν αυτά δώρα εμπειριών, δεν ξέρω αν τα έχετε ακούσει. Που πας σε ένα κατάστημα τέλος πάντων, σε ένα online shop και κάνεις δώρο στον άνθρωπο που θες μια κατάδυση μου είχαν πάρει, ένα μάθημα κατάδυσης. Εντάξει. Πήγα τέλος πάντων εκεί πέρα, κάνουμε μια θεωρία. 2 ωρίτσες, τα πάμε, ξέρω εγώ. Μου λένε πώς θα αναπνέεις, μην αναπνέεις έτσι, τι θα φοράς, το Νατάλο, μου τα δείξανε. Ωραία φάση, πολύ οργανωμένη, ξέρω εγώ. Και την επόμενη μέρα μας πάνε 5-10 άτομα που μας πήγαν, σαν λιμανάκια κάπου. Καλά, εντάξει, κουβαλάς τις μπουκάλες σου. Οι μπουκάλες εντάξει είναι πάρα πολύ βαριές, δεν ξέρω αν έχει κάνει κανένας. Εντάξει. Αλλά μόλις μπαίνεις μέσα δεν υπάρχει τίποτα, παιδιά. Υπάρχει μόνο εσύ και αυτό που βλέπεις γύρω-γύρω. Και έβλεπες τώρα ένα φοβερό τοπίο. Βλέπεις έναν άλλο κόσμο. Δηλαδή, εκεί πέρα που είσαι στην Αθήνα, ξέρω εγώ, στα λιμανάκια και βλέπεις τα βράχια κτλ. Μπαίνεις μέσα και βλέπεις ένα πολύχρωμο περιβάλλον. Τα ψαράκια, ξέρω εγώ, να πηγαίνουν δίπλα σου κτλ. Θα ξανακάνα πολύ εύκολα. Αλλά ρε, εσύ κάνει τόσο πολύ κρύο. Εντάξει, γενικά και αυτές τις μέρες. Είναι καλό βέβαια να κάνεις το καλοκαίρι, καλύτερα. Αλλά απ' την άλλη είναι και ταλαιπωρία. Δηλαδή, αν είναι να πηγαίνεις και να κουβαλάς όλο αυτό το εξοπλισμό, γιατί μιλάμε, κάναμε 2 ώρες να κουβαλήσουμε τις τέτοιες κάτω, να ετοιμαστούμε και να ξεπληθούμε μετά και όλα αυτά. Που λες, εντάξει, καλύτερα να ξέρω να πάω μια βόλτα κτλ. Γενικότερα όμως αυτή η εμπειρία προσφέρει αυτό το πράγμα. Ότι μπαίνεις μέσα και βλέπεις κάτι εντελώς διαφορετικό και ακριβώς ξεφεύγεις. Και οποιοδήποτε θα ήθελε να κάνει κάτι διαφορετικό, να φύγει λίγο από την καθημερινότητα και όλα αυτά. Και γι' αυτό βάλαμε και αυτό το session στο podcast. Να σας δώσουμε κάποιες ιδέες, το οποίο θα κάναμε μέσα ένα Σαββατοκύριακο. Γιατί καταλαβαίνουμε ότι έχετε μια καθημερινότητα, πάτε στη δουλειά σας και με την καθημερινότητα και όλα αυτά κάποια πράγματα μπορεί να μην τα κάνετε όπως θα θέλατε. Και περνάνε οι ώρες και δεν απολαμβάνετε τον εαυτό σας. Το Σαββατοκύριακο σας είναι μια ευκαιρία να κάνετε κάτι διαφορετικό. Είτε θα βγείτε να γνωρίσετε κόσμο που δεν μπορείτε μέσα στην εβδομάδα, Δευτέρα ως Παρασκευή, είτε θα πάτε να κάνετε σερφ όπως θα πάει ο Θέμης, είτε θα πάτε να απολαύσετε ένα πολύ ωραίο δείπνο, πολύ ωραίο lunch, δεν ξέρω τι θα είναι. Τι ώρα θα πας? Κάτσε μία. Μεσημεριανό λοιπόν τότε. Φαγάδικο. Ναι, και να απολαύσετε αυτό το πράγμα. Είτε θα πάτε ένα ταξιδάκι μικρό, μια έτσι, μικρή απόδραση εκτός Αθηνών. Εν τω μεταξύ υπάρχουν πάρα πολύ ωραία μέρη και Εύβοια που μπορείς να πας πολύ κοντά. Ναι. Υπάρχουν και Κόρινθο εννοείται, Τρίκαλα κτλ. Αλλά μπορείς να πας και που πήγα πάλι πρόσφατα, Αρκαδία, Δημητσάνα. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε για τις αποδράσεις του Σαββατοκύριακο. Όχι, αλλά ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά εδώ σαν ομάδα για skydiving.
Καλά, εγώ δεν πρόκειται να έρθω. Ούτε εγώ θα πάω, απλά το λέω τώρα για να το παίξω Τι σαν ομάδα. Τώρα ο Θέμης μάλλον θα πάει. Αλλά Εκεί πέρα ο Action Man να πω. Ετοιμαστείτε να μας δείτε το Θέμη. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Αφήστε τα σχόλιά σας κάτω από το βίντεο, όσοι το βλέπετε από το YouTube, όσοι το ακούτε. Μια καλή κριτική θα ήταν πολύ ευχάριστη έκπληξη για μας. Και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.